Η πρωτοπόρο στο πρωτάθλημα της Α1 Κασκενόπη Καλαμάτα 80 βρέθηκε αντιμέτωπη με την ουραγό ομάδα του Ευκλή Καλαμάτας το απόγευμα του Σαββάτου στο κλειστό της τέντας για την 16η αγωνιστική. Η μεσσηνιακή ομάδα νίκησε με διαφορά 59 πόντων και μοιάζει αίτητη για την κατάκτηση του τίτλου στην Α1 κατηγορία της Κασκενόπη. Αυτή ήταν η 15η νίκη σε ισάριθμα παιχνίδια για τους Καλαματιανούς που χρωστούν έναν αγώνα με αντίπαλο τον Σπαρτιατικό και ο οποίος θα πραγματοποιηθεί στις 30 του μηνός. Θεωρώ ότι ήταν ένα εύκολο απόγευμα, ένα εύκολο παιχνίδι. Βέβαια στην αρχή, όπως και στον πρώτο γύρο, πάλι με τον Ευκλή μπήκαμε πιο χαλαρά από ό,τι πρέπει. Στη συνέχεια συγκεντρωθήκαμε, σοβαρευτήκαμε, ανεβάσαμε λίγο το ρυθμό μας. Και ήρθε εύκολα η επικράτηση. Ένας-δύο έφηβοι, ειδικά που δεν έχουν πολύ μεγάλο χρόνο συμμετοχή, σήμερα απέδειξαν ότι και αυτοί μπορούν να προσφέρουν και αυτοί στο κομμάτι της ομάδας. Ούτως ή άλλως τώρα όλοι οι παίκτες είναι αναγκαίοι, φτάνουμε στην τελική ευθεία. Αυτή την εβδομάδα έχουμε 3 παιχνίδια. Το ένα σήμερα παίζουμε Τετάρτη Σπαρτιατικό, Σάββατο Πρωτέα. Και στις υπόλοιπες 3 αγωνιστικές ουσιαστικά παίζεται το μισό πρωτάθλημα, αν όχι όλο. Γιατί έχουμε στη σειρά 3 ντέρμπι, Γαργαλιάνους, Μεσίνη και Πολύβιο, που είναι συνδιεκδικητές για τον τίτλο. Για τους ουραγούς αυτή ήταν η 13η απώλεια στο πρωτάθλημα της Α1 Κασκενόπ, στο οποίο στόχος είναι η παραμονή. Ενώ βασικό ζητούμενο για τον προπονητή του Ευκλή είναι να ψηθούν τα νεαρά παιδιά που πλαισιώνουν το ρόστερ του Ευκλή Καλαμάτας. Από την αρχή ξέραμε ότι είναι ένα δύσκολο παιχνίδι, αντιμετωπίζουμε μια ομάδα που δεν έχει γνωρίσει ακόμα την ήττα. Εμείς είχαμε πάρα πολλά προβλήματα με τον κορονοϊό, είχαμε 2 παιχνίδια που δεν έχουν γίνει. Προσπαθήσαμε αυτή την εβδομάδα να έρθουμε στο γήπεδο. Είχαμε πάρα πολλές και σημαντικές απουσίες. Αλλά το πιο σημαντικό για μένα είναι ότι ήμασταν στο γήπεδο. Από τους 12 παίκτες που είχαμε, η πλειοψηφία τους ήταν αθλητές από το εφηβικό. Και είχα βάλει και ένα παίκτη από την παιδική ομάδα για να πάρει τις εμπειρίες. Προσπαθήσαν τα παιδιά όσο μπορούν. Σίγουρα είχαν πάρα πολύ δύσκολο έργο. Στο δεύτερο ημίχρονο φάνηκε πάρα πολύ και κούραση. Είμαι ευχαριστημένος. Σίγουρα το τελικό σκορ είναι μεγάλο. Αλλά κρατάμε την προσπάθεια σε ένα δεκάλεπτο που ήμασταν, στο πρώτο δεκάλεπτο που ήμασταν πολύ συγκεντρωμένοι. Και συνεχίζουμε τώρα να έρθουν και τα παιδιά που απουσιάζουν και να κάνουμε την προσπάθειά μας για τη συνέχεια του πρωταθλήματος. Προσπαθούμε να ανακάμψουμε, να ξαναμαζευτούμε στο γήπεδο, να κάνουμε την προσπάθειά μας όσο καλύτερα μπορούμε. Σίγουρα είναι δύσκολο το έργο μας, αλλά θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε και στο τέλος να μείνουμε στην κατηγορία. Ρεαλιστικά υπάρχουν αυτές οι ελπίδες. Ρεαλιστικά σίγουρα υπάρχουν ελπίδες. Αλλά όλα θα φανούν στο γήπεδο. Το ευχάριστο είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλοί παίχτες από την εφηβική ομάδα που συμμετέχουν στην αντρική, που ήταν ο μεγάλος μας στόχος να βαδίσουμε με άτομα από τις ακαδημίες της ομάδας. Και λίγο-λίγο αυτό μας βγαίνει και ελπίζω να βγει και βαθμολογικά αυτό.